Δανιήλ ζήτα κεφάλαιον, 9 εδάφιο. Εθεώρουν έως ότου οι θρόνοι ετέθησαν και ο παλαιός των ημερών εκάθισε, του οποίου το ένδυμα λευκών ως σκιών και τρίχες της κεφαλής αυτού ως μαλλίων καθαρών. Ο θρόνος αυτού ήτο ως φλόξ πυρός, η τροχή αυτού ως πυρ καταφλέγων. Ποταμός πυρός εξήρχετο και διεχέετο απέμπροσεν αυτού. Χίλιες υπηρέτουν αυτόν και μυριάδες παρίστανται ενώπιον αυτού. Το κριτήριο εκάτσε και τα βιβλία είναι όχθησαν. Είναι ο θρόνος του ουράνιου πατέρα, και δείχνει ο Δανιήλ πόσο φοβερός είναι ο θρόνος του Θεού. Πολύ φοβερός. Χιλιάδες υπηρετούν, λέει. Ακούτε τι λέει? Χιλιάδες έμπροσεν αυτού υπηρετούν και μυριάδες, χιλιάδες είναι 1 εκατομμύριο, και μυριάδες 10 εκατομμύρια παρίστανται ενώπιον αυτού. Το κριτήριο εδώ άνοιξε τα βιβλία. Εδώ πρόκειται να κάνει κρίση τώρα. Ο Θεός είναι ο θρόνος του, ο οποίος είναι ο λευκός θρόνος, τον οποίο θα δώσουν λόγο όλοι οι άνθρωποι. Θα παρουσιαστούν μπροστά στο Θεό να πούνε γιατί δεν πιστέψανε σε εκείνον τον οποίον απέστειλε τον Ιησού Χριστό. Γιατί δεν δεχτήκαν εκείνον τον οποίον έστειλε να τους πει την αλήθεια του Ευαγγελίου και να πεθάνει επάνω στο σταυρό για αυτούς και να τους καλέσει σε σωτηρία, αφήνοντας όλες τις αμαρτίες, δίνοντας πλήρη αμνηστία στις αμαρτίες, διότι λέει ότι οτιδήποτε εκάματε εγώ σας συγχωρώ. Τώρα ελάτε να σας πλύνω με το αίμα το οποίο έχει στο σταυρό του Γολγοθά, να αφαιθούν οι αμαρτίες σας, να αναγεννηθείτε, να γίνετε παιδιά του Θεού, να γίνετε νέοι άνθρωποι. Μπροστά σε αυτό το θρόνο θα παρουσιαστούν όλοι οι άνθρωποι. Χιλιάδες υπηρέτουν εις αυτόν, μυριάδες παρίστανται ενώπιον αυτού. Το κριτήριο εκάθισε και τα βιβλία είναι όχθησαν, βιβλία τα οποία γράφουν μέσα ο καθένας τι έκανε, τι έφτιαξε. Γιατί θα μου πείτε, θα θυμηθεί ο Θεός τα σφάλματά μας? Δεν θα θυμηθεί τα σφάλματά μας εφόσον πιστέψαμε στον Χριστό, γιατί τα αμαρτίες αυτών δεν θέλω να τιμήσετε πλέον, λέει. Δεν θα θυμηθεί ο Θεός. Θα θυμηθεί όμως εκείνον οι οποίοι αμετανόητοι πάνε εναντίον του, οι οποίοι πεισματωδώς φεύγουν από την πρόσκληση του Θεού, δεν θέλουν να ακούσουν για Χριστό, δεν θέλουν να ακούσουν για το Θεό, και θεωρούν τότε εξαιτίας της φωνής των μεγάλων λόγων, τους οποίους το κέρας ελάλει, το κέρας θεωρούν έως σου εθανατώθη το θηρίον και το σώμα αυτού απολέστη και δόθη εις καύσιν πυρός. Περί των λοιπόν θηρίων η εξουσία αυτών αφηρέθη, πλην παράταση ζωής εδόθη εις αυτά έως καιρού και χρόνου. Εδώ λοιπόν λέει για τον πατέρα και το θρόνο του πατέρα. Τώρα στο 13 λέει για τον Υιό. Είδον εν οράμαση νυχτός και ιδού ως Υιός ανθρώπου ήρχετο μετά των εφελών του ουρανού και έφτασε έως του παλαιού των ημερών και συσύγαγον αυτόν ενώπιον αυτού και εις αυτόν εδόθη η εξουσία και η δόξα και η βασιλεία για να λατρεύωσι αυτόν πάντες οι λαοί, τα έθνη και γλώσσε. Η εξουσία αυτού είναι εξουσία αιώνιος, ή της δεν θέλει παρέρθει, και η βασιλεία αυτού ή της δεν θέλει φθαρεί. Και τώρα βλέπουμε τον Υιόν, ο οποίος είναι ανεστημένος και είναι εκ δεξιών του Πατρός και περιμένει να παραλάβει τη βασιλεία. Αγαπητοί αδελφοί, είμαστε σε έναν κόσμο ο οποίος είναι πάρα πολύ ταραγμένος, πάρα πολύ ακατάστατος. Δεν ξέρουν οι άνθρωποι τι κάνουν, δεν ξέρουν τι να κάνουν, δεν ξέρουν πώς να τα διορθώσουν τα πράγματα, δεν ξέρουν. Έχουμε Συμβούλιο Ασφαλείας, έχουμε τον ΟΗΕ, έχουμε την Ευρώπη, έχουμε συμβούλια, παρασυμβούλια, σοφούς, μεγάλους, τρανούς, τίποτα δεν μπορούν να κάνουν, τίποτα. Κάθε μέρα διαρρήξεις, εγκλήματα, ανατινάξεις,
καταστροφές και τίποτα παραπάνω. Τι γίνεται? Ποιος θα τα διορθώσει όλα αυτά? Θα τα διορθώσει εκείνος ο οποίος θα έρθει, ο Ιησούς Χριστός, ο οποίος θα τους βάλει, λέει, στη θέση τους εράβδο σιδηρά, θα τους ποιμάνει. Με ένα σιδερένιο μπαστούνι θα έρθει και θα τους βάλει στη θέση του. Κάτσε κάτω εσύ, θα του πει. Μα εγώ είμαι ο πρόεδρος. Κάτσε κάτω, πρόεδρε. Εγώ είμαι στρατηγός. Κάτσε κάτω, στρατηγέ. Θα δώσει λογαριασμό για ό,τι έχεις κάνει μέχρι τώρα. Και ο πρόεδρος και ο στρατηγός και ο υπουργός και ο πρωθυπουργός και όλοι, και θα δώσουν λογαριασμό σε εκείνον ο οποίος έταξε η μέρα κατά την οποία θα κρίνει όλη την οικουμένη. Και εκείνος ο οποίος θα κρίνει τα πάντα είναι ο Ιησούς Χριστός και θα διορθώσει τα πάντα. Δεν θα τα διορθώσει ο Αντίχριστος, δεν θα τα διορθώσει κανένας μεγάλος, αλλά μόνο ο Ιησούς Χριστός. Και λέει, σε αυτόν εδόθη η εξουσία και η δόξα και η βασιλεία, για να λατρεύωση αυτόν πάντες οι λαοί, έθνη και γλώσσα. Εξουσία είναι εξουσία, η εξουσία του είναι εξουσία αιώνιος. Η της δεν θέλει παρέλθει, και η βασιλεία αυτού η της δεν θέλει φθαρεί. Δεν θα περάσει πια η βασιλεία του, δεν θα φθαρεί. Δεν είναι όπως οι άνθρωποι εδώ αναλαμβάνουν, ας πούμε, μία εξουσία και ύστερα από 2, 3, 5, 6, 7, 8 χρόνια φτύρεται η εξουσία τους και καταστρέφεται και κατεβαίνουν από την εξουσία. Εκεί θα είναι αιώνια. Δεν πρόκειται να αλλάξουμε κυβερνήτη, δεν πρόκειται να αλλάξουμε αρχηγό, θα είναι μόνο ο Ιησούς Χριστός. Αμήν. Θα διαβάσουμε το ΚΙ κεφάλαιο του Ματθαίου. Κάτι θέλω να πούμε από εδώ μέσα. Είναι στη σελίδα 878. Αφού δεν πέρασε το Σάββατο, περί τα χαράγματα της πρώτης της εβδομάδος, ήρθε Μαρία η Μαγδαληνή και η άλλη Μαρία για να θεωρήσωση των τάφων. Και ιδού έγινε σεισμός μέγας, διότι άγγελος Κυρίου κατά βάση εξ ουρανού ήρθε και απεκύλησε τον λίθον από της θύρας και κάθτο επάνω αυτού. Ήτο δε η όψης αυτού ως αστραπή και το ένδυμα αυτού λευκό ως χιόν, και από του φόβου αυτού εταράχθησαν οι φύλακες και έγιναν ως νεκροί. Αποκριθείς δε ο άγγελος είπε προς τα γυναίκας, μη φοβήστε εσείς, διότι εξεύρω ότι Ιησούν των εσταυρωμένων ζητείτε. Δεν είναι εδώ, διότι ανέστη καθώς είπε, έλθετε ειδέτε τον τόπο όπου έκειτο ο Κύριος. Και υπάγετε ταχαίως και είπατε προς τους μαθητάς αυτού ότι ανέστη εκ των νεκρών, και ιδού υπάγει πρώτερον ημών εις την Γαλιλαία. Εκεί θέλετε ειδεί αυτόν, ιδού σας είπων. Και εξελθούσε ταχαίως από του μνημείου με τα φόβου και χαράς μεγάλης, έδραμον να απαγγείλωση προς τους μαθητάς αυτού. Ενώ δε ήρχοντο να απαγγείλωση προς τους μαθητάς αυτού, ιδού ο Ιησούς απήντησε αυτάς λέγον, χαίρετε. Και εκείνοι προσελθούσε, πίεσαν τους πόδας αυτού και προσεκίνησαν αυτόν. Τότε λέει προς αυτάς ο Ιησούς, μη φοβήστε, υπάγετε, απαγγείλετε προς τους αδελφούς μου για να υπάγωση εις την Γαλιλαία, και εκεί θέλουσι με ειδεί. Ενώ δε αύτε απήρχοντο, ιδού τινές των φυλάκων ελθόντες στην πόλην, απήγγειλαν προς τους αρχιερείς πάντα τα γενόμενα, και συναχθέντες μετά των πρεσβυτέρων και συμβουλευτέντες έδωκαν εις τους στρατιώτας αργύρια ικανά, λέγοντες, είπατε ότι οι μαθητέ αυτού ελθόντες διανυκτός έκλεψαν αυτόν, ενώ εμείς εκοιμόμεθα. Και αν ακουστεί τούτο ενώπιον του ηγεμόνος, εμείς θέλουμε πείσει αυτόν και σας θέλουμε καταστήσει κάμοι αμερίμνους. Εκείνοι δε λαβώντες τα αργύρια έπραξαν όσα διδάχτησαν, και διεφημίστη ο λόγος ούτως παρά της Ιερουσαλήμης μέχρι τη σήμερον. Οι δε 11 μαθητέ υπήγον εις την Γαλιλαία, εις το όρος όπου παρήγγειλε σε αυτούς ο Ιησούς, και οι δόντες αυτών προσεκίνησαν αυτόν, τινές δε δίστασαν. Και προσελθόν ο Ιησούς ελάλησε προς αυτούς λέγον, εδόθη εις εμέ πάσα εξουσία εν ουρανό και πηγής. Πορευθέντες λοιπόν μαθητεύσατε πάντα τα έθνη, βαφτίζοντες αυτούς εις το όνομα του Πατρός, του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, διδάσκοντες αυτούς να φυλάτωσι πάντα όσα παρήγγειλα εις εσάς,
και ιδού εγώ είμαι με θυμόν πάσα στα ημέρας έως της συντελείας του αιώνος. Αμήν. Δόξα στον Κύριο. Ο Χριστός Ανέστη, ο Χριστός Ανέστη. Αυτό μην το ξεχνάτε ποτέ, διότι είναι πράγματι ανεστημένος. Και οι γυναίκες οι οποίες πήγαν εκεί δεν πήγανε για να τον δουν ανεστημένο, πήγαν για να τον δουν πεθαμένο. Κρατάγανε και αλάβαστρα μύρου μαζί, ωραία, ακριβά πράγματα ήταν αυτά. Θα πάμε στον Κύριο, να του επιρθούμε τον τάφο του, να βάλουμε λίγα λουλούδια, να του ρίξουμε λίγο μύρο στα μούτρα, στο σώμα εκεί, γιατί θα αρχίσει να βρωμάει τώρα, είναι τρίτη μέρα, και να του ρίξουμε λίγα μύρα πάνω, να μην βρωμίσει γρήγορα. Θα βρωμίσει βέβαια, αλλά όσο του ρίχνουμε μύρα θα μυρίζει το μύρο και θα ξεβρωμάει η βρωμιά. Αυτό το μυρωδιά του πεθαμένου είναι απέσια όταν αρχίσει και γίνεται μέσα η ζύμωση. Όταν πήγαν εκεί πέρα όμως, τα χαράγματα της πρώτης ημέρας της εβδομάδος, Κυριακή, πρωί χαράματα πήγανε. Ήταν η Μαρία, η Μαγδαληνή, η άλλη Μαρία, και εκείνη την ώρα είναι σεισμός. Ένας άγγελος του Κυρίου κατέβηκε από τον ουρανό, έδωσε μία στο λίθο, τον απεκύλησε, ενώ όταν πηγαίνανε στον τάφο σκεπτόντουσαν ποιος θα κυλήσει το λίθο. Δεν κυλιόταν ο λίθος, δεν ήταν κάνα λιθαράκι, ήταν βράχος ολόκληρος, τον οποίο είχαν βάλει εκεί για να κλείσουν τον τάφο. Αλλά ο άγγελος με ένα απλό, ας πούμε, χτύπημα τον απεκύλησε το λίθο και κάτσε πάνω στο λίθο. Απόδειξε ότι ήταν ο θριαμβευτής της ζωής, ο Ιησούς Χριστός. Ήταν ο θρίαμβος επάνω στο θάνατο. Η νίκη, πού θάνατε το κέντρο σου, πού η νίκη, πού θάνατε το κέντρο σου, πού άδει η νίκη σου, το δε κέντρο του θανάτου είναι η αμαρτία. Και τον είδα να κάθεται πάνω στο βράχο εκεί, η όψη του ήταν, λέει, σαν αστραπή, τα μάτια, η μάτια του λευκά σαν το χιόνι. Πρέπει να έκανε εντύπωση στις γυναίκες. Τι είναι αυτός, τι είναι αυτός, αλλά δεν το πήρανε όμως πολύ σοβαρά. Παρόλο ότι το ήταν σαν αστραπή ο άγγελος, έλαμπε δηλαδή ολόκληρος, και τα μάτια του ήταν κατάλευκα, δεν το, αυτοί είχαν το νου τους, η Μαρία και η άλλη Μαρία και οι γυναίκες, που είναι ο Χριστός, να βρούμε, να ρίξουν τα μοίρα, τα κρατάγανε στα χέρια, πού είναι το σώμα του Κυρίου, να το περποιηθούμε εκεί. Ο νους μας στο θάνατο, ο νους μας στον πεθαμένο Ιησού Χριστό, δεν είναι ο νους στο ζωντανό Χριστό. Δεν έχουμε τη συναίσθηση ότι αυτή τη στιγμή είναι ανάμεσά μας ζωντανός ο Χριστός. Δεν το μπορούμε να το καταλάβουμε, δεν μπορούμε να το αισθανθούμε. Αισθανόμαστε ότι ο Χριστός, ναι, είναι στον ουρανό, είναι μακριά από μας, δεν είναι εδώ αυτή τη στιγμή, κι όμως ο ίδιος είπε, όπου είναι 2 ή 3 συνηγμένοι για το όνομά μου, είμαι κι εγώ εν το μέσω αυτών. Και ανάμεσά μας είναι ο Κύριος τώρα, έτσι δεν είναι? Διότι αναστήθηκε και ζει και είναι ανάμεσά μας. Και έρχεται και λέει εδώ πέρα ο άγγελος και τους φωνάζει, μη φοβήστε εσείς, λέει στις γυναίκες. Δεν ξέρω ότι ζητείτε τον εσταυρωμένον, τον Ιησού Χριστό. Δεν είναι εδώ, αναστήθηκε. Και τις άφησε με τα μοίρα στα χέρια, άφωνες και εκστατικές. Δεν είναι εδώ. Μα εμείς ήρθαμε να τον βρούμε εδώ δεν είναι εδώ. Αναστήθηκε. Αναστήθηκε και έφυγε από τον τάφο. Μην ψάχνετε στον τάφο, μην κοιτάτε μες στον τάφο να τον βρείτε, δεν είναι. Αναστήθηκε και βγήκε και έφυγε. Μείναν εξατικές οι γυναίκες. Ελάτε να δείτε, τους λέει, ελάτε να δείτε, κοιτάξτε μέσα. Και κοιτάξανε, λέει, όπου έκειτο ο Κύριος και δεν ήτανε. Και πηγαίνετε ταχαίως και πέστε στους μαθητάς του ότι ανέστη εκ των νεκρών, και πάει πριν από αυτούς, θα πάει στη Γαλιλαία και θα τους συναντήσει εκεί στη Γαλιλαία.
και πέστε τους να είναι εκεί. Μάλιστα στο κατά Μάρκο μάλιστα το λέει ότι να πείτε και στον Πέτρο. Και στον Πέτρο, ναι, γιατί ο Πέτρος τώρα θα είναι απαγοητευμένος, θα είναι στενοχωρημένος, θα λέει ας πούμε με θέλει εμένα ο Κύριος άραγε, θέλει να είμαι κι εγώ στους 11 εδώ πέρα που θα έρθει να δει, ή μήπως εμένα δεν με θέλει. Όμως ο Κύριος εκάλεσε και τον Πέτρο, γιατί ήταν σαν του λέει, Πέτρε, ήδη σε έχω συγχωρέσει, ήδη σε έχω βάλει στον κατάλογο των Αποστόλων. Μα εγώ Κύριε πρόδωσα το όνομά σου, αρνήθηκα το όνομά σου, καταράστηκα το όνομά σου, ορκίστηκα ότι δεν σε ξέρω. Εγώ όμως δεν με ενδιαφέρει τι είπες εσύ για μένα, εγώ σου λέω τι λέω εγώ για σένα. Εγώ για σένα λέω ότι σε θέλω να είσαι μαζί με τους 11 όταν θα έρθω στη Γαλιλαία και θα σας συναντήσω. Πέστε και στον Πέτρο. Χαρά που θα έκανε ο Πέτρος όταν του είπε οι γυναίκες και προπαντός η Μαρία η Μαγδαληνή, όταν είπε αδελφέ Πέτρο να είσαι και εσύ, λέει, και εγώ στο είπε, ναι. Τον άκουσες καλά? Ναι, μου είπε και του Πέτρου να πεις να είναι, διότι εκεί θα έρθω να του συναντήσω εγώ στη Γαλιλαία. Βγήκανε λέει από τον τάφο και εξερθούσε εκ του μνημείου με τα φόβου και χαράς μεγάλης. Φόβος και χαρά. Είναι συνδυασμός ωραίος, Φόβος, όχι φόβος μην πάθουνε τίποτα, φόβος Θεού. Ο φόβος του Θεού και η χαρά είναι αποτελέσματα αναγεννήσεως, σωτηρίας, πληρώσεως Πνεύματος Αγίου. Αυτό αισθάνεται ο άνθρωπος όταν πληρώνεται με Πνεύμα Άγιο. Αισθάνεται φόβο Θεού και χαρά μεγάλη. Γι' αυτό όταν αναγεννιόμαστε και όταν ακόμη βαφτιζόμαστε με Πνεύμα Άγιο, πολλές φορές και κλαίμε και γελάμε. Έχουμε το φόβο του Θεού, αλλά έχουμε όμως και τη χάρη του Κυρίου, έχουμε τη χαρά του Πνεύματος. Ευχαριστούμε το Θεό, βγήκανε με χαρά μεγάλη και έδραμον απαγγείλωση προς μαθητά, πάμε να τους το πούμε, πάμε να πούμε στους μαθητάς. Πήγανε και το είπανε βέβαια, και λέει στο κατά Λουκά Ευαγγέλιο ότι οι λόγοι αυτών εφάνισαν λέει ως φλιαρίε. Φλιαρίες είναι αυτό, οι γυναίκες όλο λόγια είναι. Λένε και τι λένε? Πράγματα τα οποία δεν αξίζουν. Τι είναι αυτά που λένε? Τον είδαν έναν άγγελο να κάθεται πάνω στην πέτρα, η άλλη είπε δύο αγγέλους, όραμα ήταν αυτό φαίνεται, είδαν ένα όραμα ότι αγγέλους, ο άνθρωπος λέει ο οποίος πεινάει ψωμιά ονειρεύεται, έτσι φαίνεται. Δεν το πιστέψανε στις γυναίκες αυτές. Και είμαστε δύσκολοι αγαπητοί, όλοι οι άνθρωποι είμαστε δύσπιστοι. Ακούμε μια προφητεία και πολλές φορές μπορεί να είναι συστημένη επιστολή του Θεού για σένα, και αντί να την ακούσεις και αντί να την πάρεις, δεν πιστεύω εγώ σε προφητείες. Τι έκανες, κανόνα δικό σου? Έτσι λέει ο λόγος του Θεού, να μην πιστεύεις στις προφητείες. Έτσι το λέει, πώς το γράφει? Λέει να τις διακρίνεις, αλλά δεν λέει να μην τις πιστεύεις. Εσύ πήρες ένα σφουγγάρι και τα σκούπισες όλα και λες δεν πιστεύω τίποτα. Εντάξει είσαι? Και αν είναι γράμμα για σένα και αν είναι μήνυμα για σένα, τι θα κάνεις? Θα το πετάξεις? Θα το απορρίψεις? Δυστυχώς έτσι κάνουμε αγαπητοί και δεν δίνουμε σημασία. Καμιά φορά μιλάνε γυναίκες, κοπέλες, αδελφοί οι οποίοι δεν είναι επίσημοι και μεγάλοι και σπουδαίοι και δεν τους δίνουμε μιλάει αυτή, και άλλη φορά μίλησε αυτή. Αλήθεια είναι ότι πρέπει να προσέχουν οι προφήτες και να ζητάνε από τον Κύριο αποκάλυψη, φανέρωση, να μην λένε δικά τους πράγματα, να λένε εκείνα που λέει ο Κύριος. Αλλά και εμείς πρέπει να προσέχουμε, διότι δεν είναι φλιαρίες όταν σου λέει πρόσεχε, θα είμαι μαζί σου, πρόσεχε αυτό το ζήτημα που έχεις, εγώ θα το λύσω. Δεν είναι φλιαρίες, είναι κάτι. Δεν μπορεί ο άλλος να σκοθεί και να πει ούτω λέει Κύριος ενώπιον τόσων ανθρώπων και να κάθεται ας πούμε να το λέει αυτό από επιπολαιότητα. Κάτι τον κινεί για να το πει αυτό. Στο δρόμο το συναντήσανε πάλι τον Κύριο και ιδού απήντησεν αυτάς λέγον χαίρετε, τους λέει. Ο χαιρετισμός αυτός, το χαίρετε,
Δεν είναι, ας πούμε, χαιρετισμός χωρίς περιοχό. Χαίρετε. Τι πάνε να πει? Να χαιρόσαστε. Αυτό πάνε να πει. Και έγινε χαιρετισμός αυτό, να χαιρόσαστε. Τον είδε η Μαρία η Μαγδαληνή, άλλη Μαρία, η Μαρία του Κλοπά, όλες Μαρίες ήταν εκείνη την ημέρα εκεί. Του λέει χαίρετε. Και εκείνες προσελθούσε, πίεσαν τους πόδας αυτού και προσκυνήσανε. Και τους είπε, μη φοβήστε, υπάγετε και απαγγείλατε προς τους αδελφούς μου για να υπάγωση στη Γαλιλαία, και εκεί θέλουσι με ειδεί. Πηγαίνετε και πέστε στους αδελφούς μου. Αυτό το είπε στη Μαρία τη Μαγδαληνή όταν της παρουσιάστηκε και της αποκαλύφθηκε για μια στιγμή, διότι έψαχνε να βρει, λέει, τον Κύριό της, και μήπως ξέρετε που έβαλα τον Κύριό μου? Εσήκωσα τον Κύριό μου και δεν ξέρω που έβαλα. Να, δάκρυα η Μαρία, κλάματα. Ξέρουμε, είπανε οι άγγελοι εκεί πέρα, δεν είναι εδώ. Ανέσημα, εγώ θέλω το σώμα. Και για μια στιγμή γυρίζει και βλέπει τον Ιησού Χριστό, και αντί να τον αναγνωρίσει, τον ενόμισε, λέει, ότι είναι ο κυπουρός του νεκροταφείου. Τι γίνε, τι έχεις, γιατί κλαίεις, τι να ζητείς? Λέει, Κύριε, σήκωσα τον Κύριό μου και δεν ξέρω που έβαλε. Αν τον σήκωσες εσύ, πες μου που τον έβαλες να πάω να τον βρω. Και τότε ο Κύριος την εξύπνησε, και μακάρι να μας ξυπνήσει όλους σήμερα. Μία λέξη της είπε, Μαρία. Οι χριστιανοί έχουν άγνοια, έχουν τύφλωση, έχουν αποχάβνωση, κοιμώνται σαν τις μωρές παρθένες, διότι λίγο πριν έρθει ο Κύριος τις έχει πιάσει ύπνος και κοιμώνται, και με τη λέξη Μαρία σαν να ξύπνησε. Ραβί, είπε, και δάσκαλε, και έπεσε στα πόδια του. Μη μου άπτου, της λέει, διότι δεν ανέβει ακόμη προς τον πατέρα μου. Θα πάω πρώτα να δώσω αναφορά στον πατέρα μου και μετά θα τα πούμε. Πήγαινε όμως στους αδελφούς μου και πες τους ότι υπάγω προς τον πατέρα μου και πατέρα σας και Θεόν μου και Θεόν σας, και θα έρθω να σας βρω στη Γαλιλαία και θα πάω εγώ πρωτύτερα από αυτούς. Και πραγματικά αυτό έκανε η Μαγδαληνή. Πήγε και ανήγγειλε στους αδελφούς, και ωραία τα πράγματα, ας πούμε, είπανε, ενώ απήρχοντο, να, μερικοί φύλακες ελθόντες στην πόλη απήγγειλαν προς τους αρχιερείς και τους ιερείς ότι αυτό και αυτό συνέβη. Άγγελος κατέβη από τον ουρανό, κύλησε το λίθο, έγινε σεισμός, αναστήθηκε ο Χριστός, έφυγε από τον τάφο. Και εδώ, αγαπητοί, βλέπουμε την πλήρη αναισθησία και υποκρισία των ανθρώπων, των ιερέων και αρχιερέων. Αυτή είναι ένα πράγμα, κοιτάγαν, το επάγγελμά τους, τη θρησκεία τους, μη χάσουν τη θρησκεία τους. Ποια θρησκεία σώζει? Καμία. Ο Χριστός σώζει, δεν σώζουν οι θρησκείες. Μα έχουμε καλή εκκλησία, δεν σώζει η εκκλησία, σώζει ο Χριστός. Μόνο όταν ο άνθρωπος πέσει στα πόδια του Χριστού θα σωθεί, όχι όταν πέσει στα πόδια της εκκλησίας. Η εκκλησία είναι το σύνολο των ανθρώπων οι οποίοι ακούνε το Λόγο του Θεού, λαβαίνουν μέρος στην κοινωνία, λαβαίνουν μέρος στις συναθρήσεις και δοξάζουν το Θεό και ψέλνουν, και ωραία, είναι καλά αυτά τα πράγματα. Αλλά δεν σώζει η εκκλησία, σώζει ο Χριστός. Αυτοί όταν ακούσαν ότι ο Χριστός αναστήθηκε, και τους το λένε ποιοι? Αυτοί οι οποίοι είχαν βάλει εκεί για να φυλάνε τον τάφο, μην τυχόν και αρπάξουν το σώμα του Χριστού, διότι το είχαν πει οι Φαρισαίοι. Στο ΚΖ κεφάλαιο το προηγούμενο, το 62 εδάφιο, λέει, και τι επαύριο ή τι είναι την Παρασκευή συνήχθησαν οι αρχιερείς και οι Φαρισαίοι προς τον Πιλάτο λέγοντες, Κύριε, ενεθυμήθημεν ότι ο εκείνος ο πλάνος, το Χριστό λένε πλάνο, ενώ αυτοί είναι πλανημένοι κατά πάντα, ενώ πλανώνται κατά πάντα,
έχουν το ψεύδος μέσα στην καρδιά τους και μέσα στη θρησκεία τους. Το Χριστό λένε πλάνο. Θυμηθήκαμε ότι εκείνος ο πλάνος είπε έτη ζών, μετά 3 ημέρας θέλω αναστηθεί. Πρόσταξον λοιπόν να ασφαλιστεί ο τάφος έως της 3ης ημέρας, μήποτε οι μαθηταί αυτού ελθόντες διανυκτός κλέψωση αυτών και ύποση προς τον λαόν ανέστη εκ των νεκρών, και θελείστε η εσχάτη πλάνη χειροτέρα της πρώτης. Ο Πιλάτος τους είπε, έχετε φύλακας, υπάγετε, ασφαλίσατε καθώς εξέβρετε. Οι δε πήγον και ασφάλισαν τον τάπο, σφραγίσαντες των λίθων και πιστήσαντες τους φύλακας. Το είπανε στον Πιλάτο, Κύριε, αυτός ο πλάνος. Ποιος πλάνος? Ο Χριστός. Η μόνη αλήθεια είναι ο Χριστός. Η απόλυτη αλήθεια είναι το Ευαγγέλιο του Χριστού. Η απόλυτη αλήθεια. Και η μόνη αλήθεια είναι ο Χριστός. Όχι μόνο δεν πλανάει τον άνθρωπο, αλλά του ανοίγει τα μάτια για να δει όλη την αλήθεια και να προχωρήσει και να πάει στην αιώνια ζωή. Φώναξε όμως τους Φαρισαίους, εις εσάς γραμματείς και Φαρισαίοι υποκριτέ, διότι κλείεται τη βασιλεία έμπροσθεν των ανθρώπων. Σεις δεν εισέρχεστε και τους εισερχομένους εμποδίζετε. Εις εσάς. Κλείνουν τη βασιλεία των ουρανών μπροστά στους ανθρώπους. Μην τους ακούτε. Ο Απόστολος Παύλος, τον οποίον τον εθαυμάζω για την αντοχή που είχε, και πιστεύω ότι όπως έλεγε δεν είμαι εγώ, λέει, αλλά η δύναμη του Χριστού εν εμεί. Ο άνθρωπος αυτός άντεχε πάρα πολύ. Όπου πήγαινε ερχόντουσαν και 10 Φαρισαίοι μαζί, οι οποίοι λέγανε είναι εναντίον του έθνους μας, είναι αιρετικός, είναι πρωτοστάτης της αιρέσεως των Αζωραίων, μην το πιστεύετε. Και ο καημένος δεν απελπίστηκε καθόλου. Στους Φιλίππους πήγε, ήρθανε. Στη Θεσσαλονίκη πήγε, ήρθανε. Στη Βέρεια, στην Αθήνα, στην Κόρινθο, παντού. Οι Φαρισαίοι να προσβάλλουν και να πούνε είναι αιρετικός ο Παύλος, είναι αιρετικός. Βεβαίως εδώ που τα λέμε φταίνε και αυτοί οι οποίοι ακούνε και πιστεύουν τους Φαρισαίους. Γιατί τον πιστεύεις, αγαπητέ? Είναι αιρετικός. Σε τι είναι αιρετικός? Αν έχει αίρεση να μας πει. Δεν συμφωνεί με το σύμβολο της πίστεως? Πιστεύει ότι ο Χριστός δεν ήταν ο Υιός του Θεού του ζώντος και είναι κτίσμα? Μάλιστα, είναι αιρετικός. Πιστεύει ότι ο άνθρωπος δεν σώζεται παρά μόνο με τα έργα τα δικά του? Είναι αιρετικός. Πιστεύει ότι ο άνθρωπος μπορεί, ας πούμε, να αμαρτάνει ελευθέρος και στο τέλος θα τον σώσει και αυτόν ο Χριστός? Είναι αιρετικός. Αλλά όταν ο άλλος δεν έχει αίρεση, όπως ο Παύλος δεν είχε καμία αίρεση, όπως και εμείς καυχόμεθα δεν έχουμε καμία αίρεση. Όταν μου λέει είστε αιρετικοί, πέστε μου μία αίρεση να τη διορθώσουμε. Ποια είναι η αίρεσή μας? Σε τι είμαστε αιρετικοί? Αλλά δεν έχουν να πούνε τίποτα. Να, δεν πιστεύετε στις εικόνες, δεν πιστεύετε. Μα αυτά είναι που ο Λόγος του Θεού τα καταργεί, δεν τα επιτρέπει, γι' αυτό δεν τα πιστεύουμε. Λέει στον Πιλάτο, είπε αυτός ο πλάνος, το πλάνο λένε το Χριστό, ο οποίος είναι η οδός, η αλήθεια και η ζωή, η μόνη, και ευτυχώς που ο Χριστός έδωσε στο Θωμά τη διεύθυνση, και η διεύθυνση ήταν, λέει, Κύριε, πού υπάγεις? Δεν ξέρουμε πού πάγεις και πώς μπορούμε να ξέρουμε την οδό? Λέει, Θωμά, εγώ είμαι η οδός, η αλήθεια και η ζωή. Ευτυχώς που έδωσε τη διεύθυνση, και η διεύθυνση που έδωσε ο Ιησούς Χριστός ήταν εγώ είμαι. Δεν χάνεσαι ποτέ, δεν πρόκειται να χάσεις ποτέ το δρόμο σου. Γιατί? Ο δρόμος είναι ο Χριστός. Άμα είσαι στο Χριστό δεν χάνεις τον δρόμο σου ποτέ, θα είσαι στο Χριστό και θα ακολουθείς τον Χριστό πάντοτε. Μακάριος θα είσαι εάν δεν φύγεις ποτέ κοντά από τον Χριστό, ούτε πρόκειται να χαθείς ποτέ. Ο Πιλάτος τους λέει εσείς έχετε, λέει, αστυνομία, έχετε φύλακες, βάλτε φύλακες εσείς. Επήγανε, βάλανε ένα λίθο, τον σφραγίσανε. Τι πάνε να πει τον σφραγίσανε? Ρίξανε τσιμέντο, ρίξανε αυτά κολλητικά για να κολλήσει, να μην μπορεί να ξεκολλάει ο βράχος.
τον εσφραγίσαν και βάλανε και ένα λόχο εκεί απόξω να φυλάει με τα όπλα και ήταν ήσυχοι τώρα ότι οι μαθητές δεν μπορείτε να έρθουν να κλέψουν το σώμα. Πώς θα το κλέψουν αφού είναι οι φύλακες, είναι σφραγισμένος ο βράχος, πώς θα γίνει? Δεν ήταν αδύνατον οι μαθητές, άσε που οι Απόστολοι δεν είχαν τέτοιο σκοπό, γιατί όπως τους βλέπουμε στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο, μετά την Ανάσταση του Χριστού βλέπουμε να έρχεται να τους βρίσκει στο ανώγιο και ήταν, λέει, κλειδωμένοι δια τον φόβο των Ιουδαίων. Δεν ανοίξανε στο Χριστό, δεν περιμένανε το Χριστό οι Απόστολοι και είχαν κλειδώσει, είχαν βάλει αμπάρες, είχαν βάλει αυτά, κλείστε, προσέξτε, μην ανοίγετε, κλειδωμένα τα πάντα για το φόβο των Ιουδαίων. Ο Κύριος μας βέβαια ευτυχώς που ήρθε και μπήκε και κλεισμένων των θυρών, μπήκε μέσα και είπε ειρήνη μην, και τούτο λοιπόν, λέει, έδειξε τα σχήρας και την πλευρά του, ειρήνη μην, καθώς εμέ απέστειλε ο πατήρ και εγώ στέλνω εσάς. Και θα μας πει παρακάτω πως τους έστειλε και τι τους είπε να πούνε. Ειρήνη μην. Αυτοί οι Φαρισαίοι, όταν ακούσαν από τους στρατιώτες ότι έγινε σεισμός και κυλίστηκε ο λίθος και φανερώθηκαν και πέσαμε κάτω, λέει, όλοι σαν νεκροί, υποθυμίσαν όλοι αυτοί. Ξέρετε τι τους είπανε? Να λεφτά, πάρτε λεφτά. Αμέσως βγάλανε, δεν βγάλανε 10 ευρώ ούτε βγάλανε 200-500, πάρτε λεφτά, πάρτε λεφτά. Γιατί? Πάρτε λεφτά που σας λέμε εμείς. Και να πάτε να πείτε ότι οι μαθητές ήρθανε τη νύχτα, την ώρα που κοιμόμασταν και άρπαξαν το σώμα του, και αν ακουστεί αυτό στον Πιλάτο και σας καλέσει να δώσετε απολογία, εμείς θα σας υποστηρίξουμε και θα σας καταστήσουμε αμέριμνος. Δεν φταίνε οι άνθρωποι, δεν φταίνε για μια στιγμή έτσι αυτό, αλλά οι μαθητές ήταν άγριοι, ήταν σκληροί, ήταν, ας πούμε, αποφασιστικοί και μπήκανε μέσα και τους λιποθυμήσανε όλους. Πόσοι ήταν αυτοί οι φρουροί? 5? Μη γέννητο, θα ήταν καμιά 20-30. Τους λιποθυμήσανε όλους και αφού τους λιποθυμήσανε όλους ξεκολλήσανε το βράχο και πήραν από μέσα το σώμα του Χριστού για να πούνε ότι αναστήθηκε την τρίτη μέρα. Είπαμε όμως οι μαθητές ήταν δειλοί και ήταν φοβισμένοι, αλλά δεν είναι μόνο αυτό, αγαπητοί. Δεν μπορεί ο άλλος να πάει να κλέψει το σώμα του Χριστού και να βγει μετά αναστήθηκε και να είναι μάρτυρας της Αναστάσεως. Πώς θα είναι μάρτυρας της Αναστάσεως? Με ποια παρησία και με ποια τόλμη θα το κάνει αυτό το πράγμα? Και να τρώνε και ξύλο και να μπαίνουν στη φυλακή και να τους σκοτώνουνε. Τον Ιάκωβο τον σφάξανε, παραδείγματος χάρη, και αυτοί να επιμένουν ότι ο Χριστός ανέστη. Πώς το κάνανε αυτό? Έτσι γίνονται τα πράγματα. Και διαδώσανε εκεί ότι ήρθανε τη νύχτα οι μαθητές και υπνώσαν όλους τους αυτούς και τους εξουδετερώσαν όλους τους φύλακες και κλέψανε το σώμα του Χριστού, και τώρα θα ακούσετε ότι θα κηρύξουν ότι ανέστη. Μην τους πιστέψετε, διότι είναι ψέματα, είναι πλάνη. Και ευχαριστούμε τον Θεό, έτσι κάνανε. Αμήν.